Στο σημερινό βίντεο, παιδιά, θα κάνουμε το Q&A που σας είχα υποσχεθεί πριν 5 μήνες όταν είχα το παλιό μου κανάλι. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή και να γράψετε στα σχόλια ποιες άλλες ερωτήσεις έχετε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Η πρώτη ερώτηση είναι από τον Ninjago Chris, άμα αυτό είναι το όνομα του, έχουν περάσει 5 μήνες, και ρωτάει άμα το Ninjago για μένα είναι μόνο μια σειρά. Το Ninjago για μένα είναι μία από τις αγαπημένες μου σειρές, έχω μεγαλώσει με αυτήν τα 4 μου, οπότε είμαι πολύ συναισθηματικά δεμένο από τη σειρά και γι' αυτό είμαι και φανατικός φαν της σειράς εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Η επόμενη ερώτηση είναι από τον Chill Contest 4. Πού τα βρίσκεις αυτά τα βίντεο? Αυτά τα βίντεο τα είχα κατεβάσει όταν τα έπαιζε στο Nickelodeon παλιά και καθόμουν με έναν φίλο μου και φτιάχναμε την ποιότητα της εικόνας, γι' αυτό όλα τα επεισόδια ήταν ως high definition. Και μείνετε συντονισμένοι για τη σεζόν 13 γιατί μόλις άρχισαν να τις φτιάχνω. Τώρα έχουμε μια διπλή ερώτηση. Ποια είναι η πιο λυπητερή στιγμή για σένα στο Ninjago? Πιστεύω ότι η πιο λυπητερή στιγμή για μένα στο Ninjago πρέπει να ήταν ο Zane που πέθανε. Εντάξει. OG στιγμή, σεζόν 3, επεισόδιο 8, Τάνιος Ninja. Εντάξει. Πιστεύω αυτή είναι η πιο λυπητερή στιγμή για μένα. Και ποιος είναι ο αγαπημένος σου κακός? Ο αγαπημένος μου κακός είναι ο Garmadon, όσο basic και να ακούγεται αυτό. Πιστεύω είναι ένας πολύ καλός χαρακτήρας και γράφει πολύ καλά. Επόμενη ερώτηση είναι ποια είναι η πιο σπάνια mini φιγούρα που έχεις? Η πιο σπάνια mini φιγούρα που έχω πρέπει να είναι ο Energy J, αν και αυτή είναι πιο ακριβή, αυτές πιο ακριβές που έχω. Αν όχι πιο ακριβή. Αλλιώς, σαν σπανιότητα θα έλεγα ότι είναι ο Future J. Πάμε στην επόμενη ερώτηση που λέει αγαπημένη σεζόν και Ninja. Αγαπημένη σεζόν, σεζόν 9 και Ninja νομίζω που φαίνεται ο Loi. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου intro? Το αγαπημένο μου intro τώρα πρέπει να είναι season 5 και season 6. Δεν μπορώ να πω season 6. Οπότε θα πω ναι, τα δύο αγαπημένα. Possession και Skybound. Και μετά μου αρέσει και το Dragon's Rising Season 3. Ninjago πρέπει να βλέπω από τα 4 με 5, λογικά 5. Τώρα πρέπει να μου όταν ξεκίνησα γιατί τώρα είμαι 20 του χρόνου. Φυσικά του χρόνου και μετά 20, τώρα είμαι 19 ακόμα. Και το Ninjago είναι 15 φέτος, οπότε ναι, από 5 χρόνου πρέπει να βλέπω. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Θα κάνεις κι άλλα σχετικά Ninjago βίντεο? Ναι, όπως το Q&A τώρα. Θα κάνω μερικά announcements από YouTube στα αγγλικά ή όχι. Και επίσης θέλω να πάρω και συνεντεύξεις από διάφορους ηθοποιούς, Έλληνες ηθοποιούς που δουλεύουν στο Ninjago. Τα επεισόδια τα βρήκες πουθενά ή σου τα έστειλα? Συνέχισε την καλή δουλειά. Να είσαι καλά φίλε μου, ελπίζω να με έχεις κάνει subscribe εδώ πέρα για να δεις το βίντεο. Τα επεισόδια τα έχω φτιάξει με έναν φίλο μου όλα, τώρα φτιάχνουμε και τη σεζόν 13 και μου είπε να τα ανεβάσω τώρα το τελευταίο καιρό, φτιάξαμε μαζί το κανάλι, αλλά αυτός δεν ήθελα να ασχοληθεί τόσο πολύ, οπότε τώρα έχω μόνος. Αλλά και πάλι, έχω βρει πολλά καλά παιδιά από το community και με βοηθάνε και τους βοηθάω, οπότε εντάξει, από τις καλύτερες αποφάσεις. Αλλά ναι, εγώ τα φτιάχνω με έναν φίλο. Και για τελευταία ερώτηση από τον Skybricks GR14, που άμα δεν έχετε κάνει subscribe να παράδειγμα κάνετε, εννοούμε για το Ninjago Greek Community, κυρίως τα παιδιά. Κοίτα, έχουμε φτιάξει ένα πολύ καλό community. Αυτή τη στιγμή έχει γίνει revive, οπότε περισσότερα που βλέπουν Ninjago. Αλλά κάποιοι ας πούμε που στο TikTok τώρα. Και τώρα δεν θέλω να κάνω κανένα shit σε κανέναν αυτή τη στιγμή. Στο TikTok και γενικά στο YouTube υπάρχουν άτομα που κάνουν ό,τι είμαι εγώ ή ο Skybricks ή ο Kybricks, αυτό το άτσο για το τέλος γιατί είναι ένα μεγάλο subject και δεν ξέρω αν θέλετε να τα ακούσετε. Ναι, δεν είναι και πολύ ωραίο να έχουμε άτομα που να κάνουν ό,τι μας θέλεις, okay. Ούτε να μας παίρνουν τα βίντεο και να τα ανεβάζουν γενικά τους. Οπότε θέλουμε να έχουμε community, θέλουμε να κάνουμε και εμείς. Και θέλουμε και να σας βοηθάμε να κάνετε περισσότερα. Αλλά μην αντιγράφετε σας παρακαλώ. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν παιδιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή για περισσότερο σεζόν σε high definition και να γράψετε στα σχόλια άλλες ιδέες για βίντεο ή ακόμα και για άλλες ερωτήσεις για ένα part 2. Τα λέμε παιδιά στο επόμενο βίντεο.